Καλημέρα σας και πάλι. Είδαμε τη Δευτέρα, είχαμε μία πρώτη επαφή με τα ημιδομημένα δεδομένα, την XML και το DTT. Σήμερα θα συνεχίσουμε μελετώντας το XML σχήμα, πώς χρησιμοποιείται η XML μέσα από ένα σύστημα διαχείρισης βάσεων δεδομένων, δηλαδή μέσα από την DB2 ή την Oracle, πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, να αποθηκεύσουμε δεδομένα σε τύπο XML ή σε αρχεία XML και πώς θα μπορέσουμε να τα διαμορφώσουμε τα select ερωτήματα, τα SQL ερωτήματα, ώστε να μπορέσουν να πάρουν απαντήσεις και από XML δεδομένα. Και στη συνέχεια, από Δευτέρα, θα δούμε και την XQuery, XPath μάλλον XQuery, που είναι η γλώσσα ερωταποκρίσεων για τα ημιδομημένα δεδομένα, κάτι σαν την SQL δηλαδή για την XML. Είδαμε λοιπόν τη Δευτέρα ότι ένα XML έγγραφο μοιάζει πολύ με τη λογική του HTML. Ας σταματήσουμε σε αυτό το παράδειγμα. Νομίζω το πιο απλό είναι το πιο καλό εδώ πέρα δηλαδή. Όπου ένα XML έγγραφο λοιπόν μοιάζει με ένα HTML, δηλαδή είναι μία markup language, όμως δεν υπάρχουν έτοιμα label, δεν υπάρχουν built-in label, οι ετικέτες δεν μας τις δίνει το σύστημα, είναι όλες user-defined και τις φτιάχνει ο χρήστης με βάση τα δεδομένα που θέλει να παραστήσει. Οι αρχές ενός XML εγγράφου είναι ότι στην πρώτη σειρά του XML εγγράφου θα πρέπει να αναφέρεται η έκδοση του XML που χρησιμοποιούμε, το encoding και επίσης η λέξη standalone, η οποία παίρνει δύο τιμές. Το yes, που σημαίνει ότι το XML έγγραφο δεν ακολουθεί κάποιο DTT ή XML σχήμα, δηλαδή δεν έχει κάποια αυστηρή δομή, αλλά είναι τελείως αυθαίρετο, ή το no, και στη συνέχεια θα πρέπει να αναφέρουμε το XML σχήμα ή το DTT που ακολουθεί και φυσικά όλο το notation, όλες οι ετικέτες που χρησιμοποιούμε, τα ονόματα των ετικετών, αλλά και τα δεδομένα που βάζουμε ανάμεσα στις ετικέτες να ακολουθούν αυτά που έχουμε ορίσει στο XML σχήμα ή στο DTT. Η μορφή τώρα που έχει το XML έγγραφο είναι μία ρίζα, μια ετικέτα δηλαδή, η οποία είναι η αρχή και το τέλος του εγγράφου, όπως είναι το bows εδώ, και από εκεί και πέρα κόμβοι, οι οποίοι έρχονται σαν ιεραρχία σε οποιοδήποτε βάθος θέλουμε, δηλαδή κόμβος που περιέχει άλλο κόμβο, που περιέχει άλλο κόμβο και ούτω καθεξής. Αυτό που πρέπει να προσέχουμε είναι να κλείνουμε σωστά τους κόμβους. Αν δηλαδή ανοίξω έναν κόμβο, θα πρέπει να τον κλείσω πριν ανοίξω έναν άλλον. Αν είναι υποκόμβος κάποιου άλλου κόμβου, τότε θα πρέπει να κλείσω πρώτα τον υποκόμβο πριν κλείσω τον εξωτερικό κόμβο. Επίσης, εκτός από τα στοιχεία, υπάρχουν και τα γνωρίσματα. Όπως βλέπουμε εδώ, όπου ουσιαστικά έχουμε ένα γνώρισμα, το photo, για τον employee, που είναι η φωτογραφία του employee. Ή, θα βρω ένα παράδειγμα, εδώ, το employee ID είναι ένα γνώρισμα για τον κόμβο employee, για το στοιχείο employee με αυτή τη τιμή. Δηλαδή το κλειδί, ας πούμε, για τον employee είναι το α001. Ή για αυτό το παράδειγμα, για το στοιχείο employee, το photo type GIF μας δείχνει ότι αυτή η εικόνα που αναφέρεται εδώ πέρα είναι τύπου GIF. Ουσιαστικά το γνώρισμα είναι μια επεξήγηση για, για το στοιχείο. Τα στοιχεία μπορούν να είναι όσο σύνθετα θέλουμε, οι κόμβοι δηλαδή, να περιέχουν άλλα στοιχεία ή μεικτό περιεχόμενο, ενώ τα γνωρίσματα μπορούν να έχουν μία τιμή και δεν υποστηρίζουν καθόλου την ιεραρχία.
Μελετήσαμε και το DDT, το οποίο είδαμε ότι έχει μία μορφή με extended backus nor form ότι γράφεται. Εδώ περιγράφουμε όλα τη δομή που θέλουμε να έχει το XML έγγραφο. Ας πάμε σε ένα άλλο παράδειγμα. Όπως βλέπουμε εδώ, που μέσα σε doctype, ξεκινώντας με το θαυμαστικό, μπορώ να περιγράψω τα ονόματα των στοιχείων που μπορεί να έχει το XML έγγραφο, κάθε στοιχείο αν τα περιέχει κάποιο άλλο στοιχείο, κάποιο element δηλαδή, ή άμα το συγκεκριμένο στοιχείο είναι ένας απλός τύπος, ένα PC data ή κάποιο άλλο τύπο, και όλα αυτά τα είδαμε αναλυτικά στο προηγούμενο μάθημα. Τώρα θα συνεχίσουμε με το XML σχήμα. Το XML σχήμα, όπως και το DDT, ουσιαστικά χρησιμοποιείται για να ορίσουμε τη δομή των εγγράφων. Δηλαδή, τα ονόματα, αν ένα XML έγγραφο ακολουθεί ένα XML σχήμα, ορίζουμε στο XML σχήμα τα ονόματα που επιτρέπονται στις ετικέτες, τους τύπους που μπορούν να έχουν τα δεδομένα που βρίσκονται μέσα στις ετικέτες, αν ένας κόμβος, ένα στοιχείο μπορεί να περιέχει άλλα στοιχεία, πόσα από αυτά τα στοιχεία, τι γνωρίσματα μπορεί να έχει, ποιες είναι οι επιτρεπόμενες τιμές και ούτω καθεξής. Το XML σχήμα είναι αυτό που χρησιμοποιείται τώρα. Το DDT είναι αυτό που χρησιμοποιούνταν στο παρελθόν. Ο λόγος που σας έδειξα το DDT ήταν γιατί είναι πολύ πιθανό να συναντήσετε DDT και φυσικά θα πρέπει να ξέρετε να τα διαβάσετε για να μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε. Το XML σχήμα ακολουθεί την ίδια σύνταξη με το XML, που σημαίνει ότι αρκεί ένας επεξεργαστής. Είχα πει ότι με έναν απλό browser μπορούμε να επεξεργαστούμε ένα XML έγγραφο ή ένα XML σχήμα, αν και υπάρχουν και ειδικές εφαρμογές, όπως η BaseX που χρησιμοποιώ εγώ ή πολλές άλλες. Θα δούμε από εβδομάδα τη συγκεκριμένη εφαρμογή. Επίσης, με το XML σχήμα υπάρχει δυνατότητα να ορίσουμε αυστηρότερα τους τύπους δεδομένων που μπορούν να περιέχουν τα XML έγγραφα. Μας δίνει τη δυνατότητα για αντικειμενοστρεφή προσέγγιση, όπου έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε επέκταση τύπων, δηλαδή να ορίσουμε έναν τύπο και με βάση αυτόν τον τύπο να χτίζουμε καινούριους τύπους, τους οποίους θα τους χρησιμοποιήσουμε μετά στο XML έγγραφο, και σίγουρα έχει καλύτερη υποστήριξη στη χρήση των πεδίων ονομάτων. Με το XML σχήμα ουσιαστικά μπορούμε να κάνουμε τα πάντα όσο αφορά ένα XML έγγραφο, δηλαδή να ορίσουμε νέα στοιχεία, νέα γνωρίσματα, την ιεραρχία στη δομή των στοιχείων, τη σειρά εμφάνισης, πόσα παιδιά μπορεί να έχει ένα στοιχείο, τον τύπο δεδομένων των στοιχείων, ουσιαστικά ό,τι θέλουμε. Ας ξεκινήσουμε την μελέτη του XML σχήματος από τη μελέτη της διαχείρισης του namespace. Ουσιαστικά ένα πρόβλημα που έχουμε όταν χρησιμοποιούμε το XML σχήμα σε ένα XML έγγραφο είναι ότι, επιτρέπεται μάλλον, ότι ένα XML έγγραφο μπορεί να βασίζεται σε παραπάνω από ένα XML σχήματα. Φτιάξω δηλαδή ένα XML σχήμα στο οποίο να περιγράφω πώς ακριβώς θέλω να γράφονται οι βάρκες, τα boats, σε ένα άλλο XML σχήμα πώς θέλω να περιγράφεται το reserves, η conv reserves, και σε ένα άλλο XML σχήμα πώς θέλω να περιγράφεται η conv sailors. Στο sailors και στο boats μπορεί να έχω ένα στοιχείο που λέγεται name, το name της βάρκας και το name του ναυτικού. Όταν θα γράψω name στο XML έγγραφο, ενώ αναφέρομαι και στα 3 XML σχήματα, αυτό το name γίνεται διφορούμενο. Γιατί σου λέει ο επεξεργαστής, θα πάρω το name από το boat ή θα πάρω το name από το sailor. Το namespace δίνει τη λύση σε αυτό το πρόβλημα. Χρησιμοποιεί την ειδική λεξούλα XMLNS, όπως βλέπουμε εδώ, όπου ορίζοντας μία λέξη το boat που αναφέρεται σε αυτό το σχήμα και μία άλλη το sailor που αναφέρεται σε αυτό το σχήμα, όταν μέσα στο σώμα του XML εγγράφου γράψουμε boats ή καλύτερα boat name, θα καταλάβει ότι αυτό το name έρχεται από τη δήλωση που κάναμε εδώ, ενώ αυτό το name που ξεκινάει με το sailor έρχεται από τη δήλωση που κάναμε εδώ. Οπότε ό,τι έχουμε δηλώσει για το boats θα χρησιμοποιηθεί εδώ και ό,τι έχουμε δηλώσει για το sailor θα χρησιμοποιηθεί εδώ. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα μπορεί και τα δύο να είναι αλφαριθμητικά. Υπάρχει περίπτωση αυτό να είναι αλφαριθμητικό και αυτό να είναι αριθμός ή ημερομηνία ή οτιδήποτε άλλο. Με βάση το XMLNS μπορούμε να δείξουμε από πού θα πάρει τις τιμές. Επαναλαμβάνω.
Αυτό που βλέπουμε είναι το πρώτο παραδειγματάκι, μάλλον αυτό που βλέπουμε είναι ένα XML έγγραφο, όπου έχει το XML version, το encoding, το root του XML εγγράφου και στη συνέχεια στο root σε γνώρισμα χρησιμοποιώ τη λέξη κλειδί XMLNS, η οποία μου λέει ότι όταν θα χρησιμοποιώ τη λέξη boat θα αναφέρομαι στις δηλώσεις που έχω κάνει σε αυτό το σχήμα. Όταν θα χρησιμοποιώ τη λέξη sailor θα αναφέρομαι στις δηλώσεις που έχω κάνει σε αυτό το σχήμα. Σε αυτό το σχήμα λοιπόν έχω δηλώσει κόμβους boats και ένα κόμβο name, όπου έχω πει ότι θέλω να είναι αλφαριθμητικό με μήκος 5, ενώ στο sailor έχω δηλώσει κόμβου sailors και ένα κόμβο name, ο οποίος μπορεί να έχει αλφαριθμητικό με μήκος 10, όταν θα χρησιμοποιήσω εδώ το name, θα πρέπει να εξασφαλίσω αν το name έρχεται από το boat ή από το sailor, γιατί αλλιώς ο browser θα μπερδευτεί. Έτσι λοιπόν γράφω το boat μπροστά και λέω αυτή η δήλωση έχει γίνει στο boat. Εδώ. Και είναι το αλφαριθμητικό που αναφέρθηκα. Πες μου. Μετά την άνω κάτω τελεία, το boat, που έχει και το S στο τέλος, είναι κόμβος ή είναι το boat που αναφέρεται στη διαδρομή, στο path, στο τέλος? Αυτό το boat είναι ένας κόμβος ο οποίος έχει οριστεί εδώ μέσα. Δεν είναι αυτό. Είναι ένας κόμβος που έχει οριστεί εκεί μέσα. Άμα σε μπερδεύει, ας πούμε, εντάξει, είναι διαφορετικά πράγματα. Ευχαριστώ. Okay. Οπότε και εδώ, όταν γράφω το name, αναφέρομαι στη δήλωση που έχει γίνει εκεί. Συνήθως βέβαια, από τη στιγμή που χρησιμοποιούμε μία λεξούλα στο namespace που αναφέρεται σε ένα XML σχήμα, αυτή τη λεξούλα τη χρησιμοποιούμε πάντα στη δήλωση που κάνουμε στη συνέχεια σε κόμβους που έχουν οριστεί σε κάποιο XML σχήμα. Ορίστε μου, Λατίνο. Ναι, γεια σας. Κύριε, δηλαδή το root, η γραμμή όλη του root είναι ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα? Το root, εδώ έχουμε ένα XML έγγραφο, το οποίο ξεκινάει από εδώ ως εδώ. Ναι, αλλά αυτό που λέτε ότι αναφέρεται το bot από το root. Εδώ βλέπουμε ένα XML σχήμα. Δεν είναι το bot, αυτό, ναι. αλλά είναι ένα XML σχήμα. Αυτό που δείχνει το bot είναι σε ένα τέτοιο αρχείο. Και το sailor είναι σε ένα άλλο αντίστοιχο αρχείο. Εντάξει, που εκεί πέρα υπάρχει ένα element που λέγεται name, εδώ γράφεται name, εκείνο είναι name και είναι string, όπως είναι αυτό. Ενώ υπάρχει ένα άλλο που αποθηκεύεται, αυτό αποθηκεύεται boats.xsd, το άλλο αποθηκεύεται sailors.xsd. Στο boats.xsd μέσα στη δήλωση βρίσκω ένα element name με όνομα name, που είναι αλφαριθμητικό, ενώ στη δήλωση του sailors βρίσκω αντίστοιχα ένα element το οποίο λέγεται name και είναι αλφαριθμητικό. Και έτσι λοιπόν όταν αναφέρομαι εγώ σε αυτό, αναφέρομαι στο αρχείο boats.xsd που έχω αποθηκεύσει κάπου και εδώ στο sailors.xsd που έχω αποθηκεύσει κάπου. Λοιπόν, πάμε παρακάτω και θα τα καταλάβετε τα namespace σε λίγο ακόμη περισσότερο μέσα από τα παραδείγματα. Λοιπόν, μπορώ τώρα στο XML σχήμα να δηλώσω, όπως είπαμε, elements, στοιχεία, τα οποία μπορεί να είναι είτε απλά είτε σύνθετα. Άρα έχω τα simple elements και τα complex elements. Τα simple elements ακολουθούν κάποιους απλούς τύποι οι οποίοι έχουν οριστεί στο XML σχήμα του W3C. Σε αυτό λοιπόν το link, όλοι οι browser γνωρίζουν ότι είναι το default που έχει ορίσει το W3C. Χρειάζομαι το namespace, ώστε με μία λεξούλα που εγώ θα επιλέξω, συνήθως βάζουμε το XS ή το XSD, όταν λοιπόν λέω XS και κάτι, αναφέρομαι σε όρους που έχουν οριστεί εδώ μέσα. Έτσι λοιπόν, αν θέλω να δηλώσω ένα string, θα πω XS string, αφού φυσικά έχω δηλώσει αυτή τη γραμμή. Επαναλαμβάνω. Δηλώνω ένα σχήμα, αυτό το σχήμα, για να χρησιμοποιήσω μία λέξη ώστε να αναφέρομαι σε όρους που έχουν οριστεί μέσα στο XML σχήμα,
όροι όπως είναι το string, το decimal, το integer, το boolean, το date, το time, τύποι δηλαδή που μπορούν να χρησιμοποιηθούν στο XML έγγραφο και για να έχω πρόσβαση σε αυτούς χρειάζομαι μια ειδική λέξη η οποία θα κάνει αναφορά στο σχήμα του W3C. Έτσι λοιπόν από τη στιγμή που έχω ορίσει αυτή τη γραμμή, στη συνέχεια στη δήλωση του XML σχήματος μπορώ να έχω μία γραμμή σαν και αυτή που βλέπουμε εδώ. Δηλαδή προηγείται αυτή η γραμμή παραπάνω και εδώ μέσα τώρα, ναι, κάτι τέτοιο έγινε και στην προηγούμενη διαφάνεια. Και εδώ μέσα λοιπόν έχω τη δήλωση ότι στο XML σχήμα ότι υπάρχει στοιχείο με όνομα στοιχείο customer και τύπο στοιχείου string. Άρα στο XML έγγραφο στη συνέχεια που ακολουθεί αυτή τη δήλωση σχήματος θα έχει label ετικέτα το customer, γιατί είναι το όνομα του στοιχείου και το περιεχόμενο πρέπει να είναι αλφαριθμητικό. Πες μου. Το element name είναι προκαθορισμένο από το XML σχήμα ή το βάζουμε εμείς? Το element και το name είναι προκαθορισμένο εδώ μέσα. Είναι λέξεις κλειδιά. Εμείς βάζουμε μόνο αυτό και αυτό. Απλά επιλέγουμε το element γιατί δηλώνουμε στοιχείο και το name γιατί θέλω το όνομα του στοιχείου και το type γιατί θέλω το τύπο του στοιχείου. Στη συνέχεια εδώ δηλώνω ένα excess element, δηλαδή ένα στοιχείο, το οποίο έχει γνώρισμα name με όνομα price, το οποίο στο XML έγγραφο το χρησιμοποιώ έτσι, και τύπο decimal που θα πάρει αυτή την τιμή. Άρα στο XML έγγραφο αυτή η τιμή είναι πραγματικός αριθμός γιατί έχω ορίσει ότι ο τύπος του price είναι πραγματικός αριθμός. Αν ορίσω ότι το price είναι ακέραιος, τότε μέσα στο XML έγγραφο για το price μπορώ να βάλω ένα ακέραιο. Αν ορίσω ότι είναι boolean και έχει όνομα στοιχείου enable, τότε αυτό που μπορώ να βρω στο XML έγγραφο είναι το enable true ή το enabled false. Αν έχω ορίσει ότι είναι η ημερομηνία, ο τύπος και το όνομα του στοιχείου είναι start, τότε στο XML έγγραφο θα βρω start και την ημερομηνία σε αυτή τη μορφή. Έτος, μήνα, μήνας, μέρα. Αν έχω δηλώσει ώρα, που την ώρα τη δηλώνω με το time, πάλι το excess γιατί αναφέρομαι σε αυτό που έκανε το W3C, και όνομα στοιχείου το start, έχω start και την ώρα. Επίσης, στη δήλωση ενός απλού στοιχείου όπως είναι το simple elements, μπορώ να ορίσω εκτός από το όνομα του στοιχείου και τον τύπο του, ότι θα έχει μία αρχική τιμή, μία default τιμή, το red, ή μία fixed τιμή, όπως βλέπουμε εδώ πέρα το red. Fixed σημαίνει δηλαδή ότι αυτή η τιμή δεν μπορεί να αλλάξει μέσα στο έγγραφο και θα είναι συνέχεια red για το color. Ενώ default, ότι μέχρι να την αλλάξω, θα παίρνει την αρχική τιμή red. Το γνώρισμα τώρα ορίζεται στο XML σχήμα του W3C με τη λεξούλα κλειδί attribute, πάλι χρησιμοποιώ το XS, και έτσι λοιπόν αν θέλω να ορίσω ένα γνώρισμα θα πρέπει να ορίσω το όνομα του γνωρίσματος, όπως βλέπουμε στο παράδειγμα εδώ είναι lang, και τον τύπο του γνωρίσματος, το οποίο είναι string. Επίσης μπορώ με το use να πω αν το γνώρισμα είναι υποχρεωτικό, άρα βάζω τη λέξη required, ή αν δεν είναι υποχρεωτικό, το οποίο μπορώ να παραλείψω το required και να το αφήσω να είναι προαιρετικό. Ένα απλό στοιχείο δεν μπορεί να περιέχει γνωρίσματα. Στη θεωρία του XML σχήματος λέμε ότι μόνο ένα complex στοιχείο, ένα σύνθετο στοιχείο μπορεί να έχει γνωρίσματα. Θα δούμε παραδείγματα με γνωρίσματα μέσα σε στοιχεία, σε λίγο θα μιλήσουμε για τα complex στοιχεία. Τώρα, εδώ βλέπουμε τη δήλωση ενός απλού στοιχείου όπου θέλω να περιορίσω τις δυνατές τιμές που μπορεί να πάρει. Για να πετύχω κάτι τέτοιο, ένας τρόπος είναι το restriction,
όπου η δήλωση, όπως βλέπετε, είναι ουσιαστικά σαν ένα XML έγγραφο, ένας XML κόμβος, όπου έχω το access element, το οποίο κλείνει εδώ και περιέχει όλη τη δήλωση. Το όνομα του στοιχείου είναι το age. Το age περιέχει έναν υποκόμβο symbol type, που μας λέει ότι είναι απλός τύπος, βέβαια αυτό θα μπορούσα να το παραλείψω. Αυτό έχει περιορισμό restriction που βασίζεται, το base είναι γνώρισμα του restriction, σε ένα τύπο. Στο συγκεκριμένο χρησιμοποιώ το integer και λέω ότι οι τιμές του είναι min inclusive 0 με value 0 και max inclusive με value 120. Όπως εύκολα μπορείτε να καταλάβετε, η δίκη, προφανώς κλείνω όλα τα στοιχεία που άνοιξα. Η δήλωση που έχω κάνει εδώ πέρα είναι ότι δηλώνω ένα στοιχείο με όνομα age που παίρνει ακέραιες τιμές με επιτρεπτές τιμές από 0 μέχρι 120. Αν δηλαδή βάλω στο XML έγγραφο το 121 θα μου χτυπήσει σφάλμα. Όπως επίσης και αν βάλω αρνητικές τιμές. Αντίστοιχα εδώ για το restriction χρησιμοποιώ string και λέω ότι οι δυνατές τιμές που μπορεί να πάρει το caller χρησιμοποιώντας το enumeration που είναι ένας άλλος τύπος που έχει δηλωθεί μέσα στο XML σχήμα του W3C είναι το blue, το red και το green. Άρα αν βάλω yellow θα χτυπήσει σφάλμα. Αν βάλω blue με κεφαλαία γράμματα θα χτυπήσει σφάλμα. Πρέπει να είναι μόνο τα συγκεκριμένα. Μπορώ να χρησιμοποιήσω και pattern όπως τα έχετε μάθει στα λειτουργικά συστήματα, όπου όπως βλέπουμε εδώ πέρα δημιουργώ ένα στοιχείο με όνομα initials, το οποίο έχει περιορισμό τύπου αλφαριθμητικό, δηλαδή βασίζεται σε αλφαριθμητικό, και οι τιμές που μπορεί να πάρει το initials ακολουθεί το pattern που οι τιμές του είναι από A λατινικό μέχρι Z λατινικό και από A κεφαλαίο, από μικρό δηλαδή, και από κεφαλαίο μέχρι κεφαλαίο. Επίσης, βλέπω ότι μπορεί το συγκεκριμένο pattern να πάρει 1, 2, 3 γράμματα, όχι παραπάνω. Άρα η δήλωση των initials είναι ότι μπορεί να αποτελείται από 3 γράμματα, όπου επιτρέπονται μόνο λατινικά γράμματα είτε κεφαλαία είτε μικρά. Αν θέλω να έχω περισσότερα γράμματα, από 0 έως άπειρα, μου επιτρέπεται η ίδια δήλωση να γίνει με ένα pattern, το οποίο όπως καταλάβατε και πριν και το ανέφερα, περιγράφεται μέσα σε τετράγωνη αγγείλη και στη συνέχεια να βάλω ένα τελεστή όπως είναι το αστεράκι που μου δείχνει ότι μπορεί να έχω επανάληψη αυτών των γραμμάτων από 0 έως άπειρα. Μπορώ στο pattern να βάλω το διαζευτικό «ή», δηλαδή το gender που είναι το στοιχείο που δηλώνω τώρα και είναι αλφαριθμητικό, μπορεί να πάρει τιμή μόνο male ή female. Είναι μια διαφορετική δήλωση, θα μπορούσα να το κάνω και με το enumeration που είδαμε εδώ, αλλά μπορώ να το κάνω και με το pattern, είναι παρόμοιο, όπου με την κάθετη γραμμούλα λέω ότι οι τιμές οι δυνατές είναι η αυτή ή αυτή. Υπάρχει κάποια απορία για τα απλά στοιχεία πριν πάμε στα σύνθετα? Να ρωτήσω, βλέπουμε ότι το XML σχήμα ακολουθεί μια δομή, έτσι, σε αντίθεση με το DTT που ήταν... Το XML σχήμα είναι XML έγγραφο και το XML σχήμα χρησιμοποιώ, αυτό που θα δηλώσω εγώ, όπως το γράψω, θα είναι ένα XML έγγραφο που θα έχει μια συγκεκριμένη δομή, όπως είπες, και θα ακολουθεί τους όρους που έχουν οριστεί στο W3C. Γιατί ανοίγει, κλείνει, πρέπει να ανοίξει σωστά και να κλείσει σωστά γι' Ναι, αυτό. Κάτι που δεν ναι, ίσχυε ναι. στο DTT. Όχι, καμία σχέση. Το XML σχήμα είναι XML έγγραφο. Ό,τι κανόνες είπαμε για το XML έγγραφο ισχύουν και στο XML σχήμα. Απλά στο XML σχήμα δεν γράφω data, γράφω metadata. Ευχαριστώ. Okay. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τα σύνθετα στοιχεία. Στα σύνθετα στοιχεία, λοιπόν, μπορώ να δηλώσω τα στοιχεία να περιέχουν άλλα στοιχεία, elements που περιέχουν άλλα elements, δηλαδή, μπορούν να περιέχουν μόνο κείμενο, μπορούν να περιέχουν οποιοδήποτε συνδυασμό θέλουν. Επίσης, τα σύνθετα στοιχεία, όπως ανέφερα και νωρίτερα, μπορούν να περιέχουν και γνωρίσματα. Εδώ βλέπουμε ένα παράδειγμα. Η δήλωση του σύνθετου στοιχείου και πάνω το XML έγγραφο που ακολουθεί τη συγκεκριμένη δήλωση. Ας δούμε πρώτα το XML σχήμα. Στο XML σχήμα, λοιπόν, δηλώνω ότι έχω ένα στοιχείο με όνομα employee,
το οποίο είναι σύνθετο στοιχείο, είναι complex type. Η σειρά είναι πολύ σημαντική σε αυτό το στοιχείο, γι' αυτό δηλώνω το excess sequence, που σημαίνει ότι τα δύο υποστοιχεία που περιέχει, τους δύο υποκόμβους, το πρώτο είναι στοιχείο με όνομα first name τύπου αλφαριθμητικό και το δεύτερο είναι στοιχείο μάλλον με όνομα last name τύπου αλφαριθμητικό, θα πρέπει να τα βρω στη σειρά της δήλωσης. Δηλαδή πρώτα το first name και μετά το last name. Και αυτό γιατί έχω βάλει το sequence, το οποίο είναι και το default. Αν θέλω δηλαδή να παραλείψω τη σειρά, να μην παίζει σημαντική ρόλο η σειρά, θα πρέπει να χρησιμοποιήσω άλλο τελεστίο, όπως θα δούμε σε λίγο. Κλείνω λοιπόν το sequence, κλείνω το complex type, κλείνω το element και αυτή τη δήλωση τη βλέπω εδώ. Δηλαδή, έχω το στοιχείο employee, το employee είναι complex type και περιέχει δύο άλλα στοιχεία, το οποίο έχει στοιχείο first name και last name, πρώτα το first name, μετά το last name, υποκόμβει το employee, τα οποία παίρνουν αλφαριθμητικό και οι τιμές τους. Εντάξει. Εδώ βλέπουμε ένα άλλο παράδειγμα. Στο παράδειγμα αυτό βλέπω ένα XML έγγραφο, το οποίο όμως είναι ένα XML σχήμα. Βλέπω δηλαδή ότι έχω το version του XML, το encoding της XML που θα χρησιμοποιήσω, το root που είναι αυτό, το XS σχήμα, το οποίο κλείνει εδώ το XML εγγράφο, αλλά όπως γράφει εδώ χαρακτηριστικά, περιγράφω σχήμα. Το XS είναι στο namespace που αναφέρεται στο W3C, στο XML σχήμα, και επομένως η λέξη σχήμα είναι δεσμευμένη και είναι λέξη που περιγράφεται εδώ μέσα. Και προφανώς περιγράφει ένα XML σχήμα. Αυτό το XML σχήμα λοιπόν ορίζει ένα XML έγγραφο, το οποίο θα έχει ένα στοιχείο movie, το οποίο από τη στιγμή που αναφέρεται πρώτο θα είναι το root του XML εγγράφου στο οποίο αναφέρεται, και στη συνέχεια έχω το στοιχείο αυτό περιγράφου είναι complex type, που αποτελείται από μία σειρά από στοιχεία, τα οποία είναι 4 όπως βλέπουμε εδώ. Το πρώτο στοιχείο λοιπόν έχει όνομα num, τύπο access integer. Το δεύτερο στοιχείο έχει όνομα title movie, τύπο access string. Το τρίτο στοιχείο date of production, τύπο access date. Και το τέταρτο duration, τύπο access time. Όλα είναι access, όλα είναι τύποι που έχουν δηλωθεί εδώ μέσα. Προσέχω να τα κλείσω όλα σωστά και έχω δημιουργήσει λοιπόν ένα XML σχήμα που αν βασίσω σε αυτό το XML σχήμα ένα XML έγγραφο θα συναντήσω μέσα στοιχεία movie που θα περιέχουν αυτούς τους υποκόμβους με αυτούς τους τύπους. Η μορφή που βλέπετε, η εικόνα που βλέπετε από το συγκεκριμένο XML σχήμα είναι γιατί το άνοιξα, αν θυμάμαι καλά, με Internet Explorer, και το Internet Explorer, όπως και όλοι οι browser, έχουν μέσα το δικό τους, τη δικιά τους διαχείριση των XML σχημάτων και XML εγγράφων, και κατευθείαν μου εμφάνισε αυτή τη δομή, αυτή την εικόνα με αυτά τα χρωματάκια που βλέπετε, για να μπορώ πιο εύκολα να διαχειριστώ το συγκεκριμένο έγγραφο. Προς το τέλος του XML σχήματος θα σας δείξω και ολοκληρωμένο XML σχήμα και ολοκληρωμένο XML έγγραφο που ακολουθεί XML σχήμα για να λυθεί κάθε απορία. Τώρα, το επόμενο που θα δούμε είναι στοιχεία complex type, τα οποία περιέχουν και στοιχεία και υποστοιχεία και κείμενο. Έτσι λοιπόν, αν θέλω να έχω αυτό το XML έγγραφο, το οποίο έχει το food, το στοιχείο food, το γνώρισμα type με αυτή την τιμή και το ice cream, θα πρέπει να χρησιμοποιήσω το συγκεκριμένο XML σχήμα. Στο XML σχήμα λοιπόν δηλώνω ένα στοιχείο με όνομα food, είναι complex type, χρησιμοποιώ το simple content, το οποίο απλά μου δείχνει ότι έχει απλό περιεχόμενο και αυτό είναι προαιρετικό, θα μπορούσατε να το παραλείψετε, έτσι κι αλλιώς οι τελεστές που μπορώ να χρησιμοποιήσω στο XML σχήμα είναι πάρα πολλοί και οι περισσότερους δεν τους χρησιμοποιούμε. Αυτό που έχει ενδιαφέρον εδώ είναι το extension, δεν είναι restriction, είναι extension, ότι δηλαδή χρησιμοποιώ το string για να δηλώσω τον τύπο του στοιχείου. Περιέχει γνώρισμα, άρα
Δεν ορίζω όπως στο DDT το γνώρισμα ξεχωριστά για να δω σε ποιο στοιχείο αναφέρεται, αλλά το γνώρισμα περιέχεται στη δήλωση του στοιχείου. Έτσι λοιπόν έχω το attribute με όνομα type, το οποίο είναι και αυτό αλφαριθμητικό και στη συνέχεια φροντίζω να κλείσω όλα τα στοιχεία. Επαναλαμβάνω. Δηλώνω στοιχείο με όνομα food, τύπου string, με γνώρισμα type τύπου string. Άρα, το όνομα του στοιχείου είναι food, όπως το δήλωσα εδώ. Το περιεχόμενο του στοιχείου είναι string, όπως το δήλωσα εδώ. Το όνομα του γνωρίσματος είναι type, όπως το δήλωσα εδώ. Και το περιεχόμενο του γνωρίσματος είναι τη z, αλφαριθμητικό δηλαδή, όπως το δήλωσα εδώ. Πάμε να δούμε μια άλλη δήλωση. Εδώ δηλώνω το στοιχείο letter, άρα έχω στο XML ένα στοιχείο που λέγεται letter, το οποίο όμως είναι complex type mixed ίσον true. Το mixed ίσον true σημαίνει ότι μπορώ ανάμεσα στα στοιχεία που περιέχει να βάλω και κείμενο. Αυθαίρετο κείμενο. Κείμενο που δεν ακολουθεί κανένα κανόνα. Έτσι λοιπόν στη δήλωση, πέρα από το mixed true που καταλαβαίνω ότι μπορώ να αναμίξω κείμενο με στοιχεία, υπάρχει η δήλωση του υποκόμβου του element με όνομα name που είναι τύπου string, ενός δεύτερου υποκόμβου με όνομα order ID που είναι τύπου positive integer, όπως λέει η λέξη είναι θετικός ακέραιος, και ενός τρίτου υποκόμβου με όνομα ship date που είναι τύπου ημερομηνίας. Excess date όπως το βλέπουμε εδώ. Με βάση αυτό και προσέχοντας τη σειρά αυτών των τριών μπορώ να χτίσω ένα γράμμα όπου ξεκινάει το letter, χρησιμοποιώ κείμενο Dear Mr. Μετά έχω έναν κόμβο name, αυτόν τον κόμβο, που περιέχει ένα αλφαριθμητικό, το John Smith, your order, έναν άλλο κόμβο, το δεύτερο κόμβο, το order ID, με έναν θετικό ακέραιο, κλείνω ο κόμβος και στη συνέχεια ένα κείμενο όπου έχω τον τρίτο κόμβο με την αντίστοιχη ημερομηνία. Αυτές τις τιμές μπορώ να τις πάρω από κάπου, από κάποια βάση δεδομένων, από κάποιο αρχείο, από κάποιο Excel. Οπότε αυτό το κομμάτι να δημιουργείται δυναμικά και πολύ απλά με μια τέτοια δήλωση και με μια κατάλληλη εφαρμογή που θα γεμίζει τις τιμές των κόβων δυναμικά, να δημιουργήσω πολλαπλές επιστολές ώστε να εκτυπωθούν αυτές οι επιστολές πιο προσωποποιημένα αναπερίπτωση με τα συγκεκριμένα δεδομένα για να μπορώ να στείλω τις επιστολές αυτές, αυτά τα email, χωρίς να κάθομαι να τις γράφω μία-μία, για παράδειγμα. Εμένα με ενδιαφέρει να καταλάβατε αυτό, το mixed ίσον true. Επαναλαμβάνω, το mixed ίσον true σε complex type, αν και εδώ πέρα περιγράφω μόνο υποκόμβους που περιέχει ο συγκεκριμένος κόμβος, μόνο στοιχεία που περιέχει το συγκεκριμένο στοιχείο, το true, το mixed ίσον true μου επιτρέπει ανάμεσα στις τιμές των στοιχείων να βάλω και κείμενο. Βλέπετε, έχω Dear Mr, την τελίτσα, στη συνέχεια Your Order, will be shipped on και την τελίτσα και ανάμεσά τους βάζω τα στοιχεία που έχω ορίσει εδώ. Ο επόμενος δείκτης που θα δούμε είναι ο all. Ο all είναι ο δείκτης που ανέφερα και νωρίτερα, ο οποίος καταργεί ουσιαστικά το sequence. Έτσι λοιπόν, όταν έχω το all, σημαίνει ότι τα στοιχεία θα μπουν, αλλά και μπορούν να μπουν, δηλαδή το person έχει δύο υποστοιχεία, το first name και το last name, αλλά μπορώ να τα ανακατέψω, να βάλω πρώτα το last name και μετά το first name, με οποιαδήποτε σειρά. Μου δίνει τη δυνατότητα δηλαδή να έχω μια αυθαιρεσία ως ένα σημείο, όπως ακριβώς αρέσει στη θεωρία των ημιδομημένων δεδομένων, το μοντέλο των ημιδομημένων δεδομένων να ακολουθεί XML. Ο choice είναι ένας άλλος δείκτης, ο οποίος μου δίνει τη δυνατότητα στη δήλωση του XML σχήματος, που έχω εδώ πέρα, να λέω ότι το person μπορεί να έχει ή first name ή last name, είτε και τα δύο. Που σημαίνει ότι αν έχω ένα XML έγγραφο που έχει μόνο first name, για το person ή μόνο last name ή και τα δύο, δεν θα έχω πρόβλημα. Για εδώ μιλάς, για το all. Ναι, μπορείς να το έχεις φυσικά.
Μπορείς να χρησιμοποιήσεις παντού το all και απλά εδώ πέρα θα μου επιτρέπει να τα έχω ανακατεμένα. Ναι, μια φορά χρησιμοποιώ το all, δεν χρειάζεται παραπάνω. Ο Ψαθάς, πες μου. Κύριε, αυτά που γράφουμε στο XML σχήμα και στο XML έγγραφο, τα γράφουμε όλα σε ένα έγγραφο ή είναι σε ξεχωριστά έγγραφα? Συνήθως τα γράφουμε σε ξεχωριστά έγγραφα. Μάλιστα. Λοιπόν, το επόμενο, το sequence, το έχουμε δει ήδη σε άλλο παράδειγμα, απλά εδώ πέρα το αναφέρω ξεχωριστά, όπου όταν χρησιμοποιώ τη λεξούλα sequence, που όπως είπα είναι και το default, είναι υποχρεωτικό να ακολουθούμε τη σειρά των υποκόμβων στη δήλωση του XML εγγράφου. Το maxo course και το mino course μας δίνει τη δυνατότητα να ορίσουμε όρια στις τιμές που έχουμε ορίσει. Έτσι λοιπόν στο παράδειγμα που έχουμε βάλει εδώ πέρα, έχουμε ένα στοιχείο με όνομα person, το οποίο είναι σύνθετου τύπου. Η σειρά είναι σημαντική, περιέχει έναν υποκόμβο με όνομα full name τύπου αλφαριθμητικό και επίσης έναν υποκόμβο με όνομα child name, ουσιαστικά δηλαδή τα ονόματα των παιδιών που έχει αυτό το person, όπου μπορώ να έχω μέχρι 10 φορές επανάληψη αυτού του κόμβου. Δηλαδή μέσα στο person να πετύχω ένα full name και 10 child names σαν υποκόμβους. Άρα το person δικαιούται να γράψει στο XML έγγραφο 10 από τα παιδιά του και όχι παραπάνω. Εδώ βλέπουμε την δυνατότητα που έχει το XML σχήμα να παράγει τύπους με βάση άλλους τύπους που έχουν δημιουργηθεί. Προφανώς μπορώ σε ένα XML σχήμα να αναφερθώ σε κάποιο άλλο XML σχήμα που έχουν δηλωθεί κάποιοι τύποι και στο δικό μου XML σχήμα απλά να επεκτείνω τους τύπους που έχουν δηλωθεί στο αρχικό XML σχήμα. Αν λοιπόν δηλώσω αυτή τη δήλωση που βλέπουμε εδώ, το group, δηλαδή πω ότι έχω μια ομάδα με όνομα person group, που ουσιαστικά αυτό το person group περιέχει μια σειρά από στοιχεία που παίζει ρόλο σειρά, first name, last name και birthday, string date, και στη συνέχεια ορίσω ένα complex type element προφανώς τύπου person info, όπου πάλι παίζει ρόλο σειρά και πω και κάνω αναφορά με το group ref στο person group και στη συνέχεια προσθέσω ένα element με όνομα country, είναι σαν να δημιουργώ ένα complex type, όπου εδώ έχω αντιγράψει αυτά τα τρία στοιχεία και έχω προσθέσει ακόμα ένα για να έχω το person info. Αν λοιπόν ορίσω ένα element σε XML σχήμα, είμαστε σε όλο το έγγραφο αυτό, δεν υπάρχει XML έγγραφο εδώ πέρα, είναι όλα XML σχήμα. Αν λοιπόν σε XML σχήμα ορίσω ένα element με όνομα person τύπου person info, ουσιαστικά αυτό το person info έχει 4 υποστοιχεία, δηλαδή το person έχει 4 υποκόμβους, το first name, το last date, το birthday και το country. Και έχω εκμεταλλευτεί στη δήλωση, στη δημιουργία του person info, κάποια προηγούμενη δήλωση. Βέβαια το παράδειγμα που δίνω εγώ είναι απλό, θα μπορούσε το person group να περιέχει 200 στοιχεία, ας πούμε, σε κάποια περίεργη δήλωση λογιστική και να θέλω εγώ να προσθέσω 2-3 για το δικό μου πληροφοριακό σύστημα, ώστε να το φέρω στα μέτρα μου για να το χρησιμοποιήσω. Ερωτήσεις? Υπάρχει, ας πούμε, person group μπορούμε να δημιουργήσουμε πολλά στο XML έγγραφο. Εννοείται. Δεν έχει, δηλαδή... Περιορισμό κανέναν. Okay. Όπως επίσης εννοείται ότι μπορώ να έχω ένα XML σχήμα που έχω δηλώσει ένα group, σε ένα δεύτερο XML σχήμα να κάνω αναφορά σε εκείνο, σε ένα τρίτο να κάνω στο προηγούμενο και το καθεξής. Αρκεί να χρησιμοποιώ το σωστό notation που λέμε, δεν μπορώ να πω την ελληνική λέξη τώρα, δηλαδή το group και το group ref. Δηλαδή αυτή την αναφορά μπορώ να την έχω και εδώ μέσα. Λοιπόν, αυτά ήταν, αν θυμάμαι καλά, τα θεωρητικά κομμάτια για το XML σχήμα. Πάμε λιγάκι τώρα να δούμε παραδείγματα για να ξεκαθαρίσουμε όσο γίνεται περισσότερο το XML, την έννοια του XML σχήματος.
Εδώ βλέπουμε μια πρώτη δήλωση, ένα ολοκληρωμένο XML σχήμα. Σε αυτό το XML σχήμα, το πρώτο πράγμα που βλέπουμε ξανά είναι ότι είναι XML έγγραφο. Έχω το version, το encoding, το root, το που κλείνει το root εδώ πέρα. Εδώ δυστυχώς έχουν μπει κενά, δεν έπρεπε να υπάρχουν αυτά τα κενά. Ας τα διορθώσω για να φαίνονται καλύτερα. Λοιπόν, δηλώνω λοιπόν ότι ένα namespace στο root, το οποίο το έχω βαφτίσει αυτή τη φορά XSD, που αναφέρεται στο XML σχήμα του W3C. Αυτό λοιπόν περιγράφει ένα element με όνομα company, είναι σύνθετου τύπου, παίζει ρόλο η σειρά και περιέχει έναν υποκόμβο με όνομα name, το οποίο είναι τύπου αλφαριθμητικό, ένα δεύτερο υποκόμβο, ένα δεύτερο στοιχείο με όνομα type που είναι τύπου αλφαριθμητικό και ένα τρίτο στοιχείο με όνομα address, το οποίο παρατηρώ ότι δεν έχει τύπο. Γιατί το address που είναι το τρίτο στοιχείο είναι και αυτό complex type, όπου περιέχει τρεις υποκόμβους, δηλαδή το address περιέχει ένα στοιχείο με όνομα street που είναι αλφαριθμητικό, ένα στοιχείο με όνομα city που είναι αλφαριθμητικό και ένα στοιχείο με όνομα country που και αυτό είναι αλφαριθμητικό. Φροντίζω να κλείσω όλους τους κόμβους που έχω ανοίξει και στη συνέχεια δηλώνω ένα γνώρισμα από τη στιγμή που έχω κλείσει το address εδώ και το sequence εδώ, το γνώρισμα αναφέρεται στο complex type company, άρα το name του γνωρίσματος για το στοιχείο company είναι το ID, ο τύπος του είναι ακέραιος και πρέπει να χρησιμοποιείται πάντα. Ουσιαστικά δηλαδή είναι κάτι σαν το κλειδί της εταιρείας που θα περιγράψω. Κλείνω όλα τα στοιχεία σωστά και έτσι έχω περιγράψει σε XML σχήμα ένα ολοκληρωμένο στοιχείο. Δηλαδή το company που περιέχει 1, 2, 3 υποκόμβους. Οι δύο πρώτοι είναι απλή τύποι αλφαριθμητικά, ο τρίτος είναι σύνθετος και περιέχει άλλους 3 τύπους, άλλα 3 κόμβους εσωτερικά, το street, το city και το country που και αυτή είναι αλφαριθμητικά. Και επίσης το company έχει ένα γνώρισμα τύπου ακεραίου το οποίο είναι υποχρεωτικό να χρησιμοποιείται. Το καταλαβαίνουμε το παραδειγματάκι αυτό το πρώτο ή θέλετε να το εξηγήσω πάλι? Υπάρχει κάτι που σας προβληματίζει? Ωραία. Κύριε, Ορίστε. θα μπορούσαμε να είχαμε και περισσότερα από ένα complex type. Όσα θες. Αρκεί να το στείνει σωστά. Δηλαδή, τελειώνει αυτό εδώ, στη συνέχεια, αφού έχει κλείσει, είδες το κάνα λάθος, εδώ που κλείνει το element αυτό, ξεκινά στο επόμενο element που είναι complex type. Η σειρά έχει σημασία εδώ. Η σειρά έχει σημασία γιατί το έχω αναφέρει στο sequence, αλλά έτσι και αλλιώς είναι το default. Σωστά. Αν δεν αναφέρω το all, είναι sequence. Σωστά. Την επεξήγηση αυτού σας τη δίνω και στη διαφάνεια εδώ πέρα, αναλυτικά. Πάμε να δούμε τώρα ένα δεύτερο παράδειγμα, το οποίο έχει πιο πολύ ενδιαφέρον. Εδώ λοιπόν δημιουργώ ένα XML σχήμα που με βάση αυτό το XML σχήμα στη συνέχεια θα δημιουργήσω ένα XML έγγραφο που θα ακολουθεί αυτό το XML σχήμα. Άρα με movie.xsd θα αποθηκεύσω όλο τον κώδικα που γράφω εδώ. Για να δούμε το σχήμα. Στο σχήμα λοιπόν λέω ότι δημιουργώ, γράφω τα κλασικά του XML, ακολουθώ λοιπόν το W3C το XML σχήμα και ορίζω ότι θα έχει ένα element με όνομα catalog τύπου catalog type. Από τη στιγμή που ο τύπος δεν έχει ένα XS μπροστά, όπως έχει ο τύπος εδώ, άρα εδώ έχω θέμα ή καλύτερα κάτι χρωστάω. Θα πρέπει αυτό το catalog type εγώ στη συνέχεια να το περιγράψω τι ακριβώς είναι. Έχει ένα δεύτερο στοιχείο, το movie, το οποίο είναι movie type. Πάλι τα ίδια. Πάλι θα πρέπει να εξηγήσω τι είναι το movie type. Στη συνέχεια βλέπω ότι εξηγώ ότι complex type έχει όνομα catalog type, άρα στο σημείο αυτό εξηγώ τι είναι το catalog type, το οποίο λέω ότι περιέχει στοιχεία με αναφορά στο movie
Και μάλιστα το Maxio Course είναι unbounded, που σημαίνει ότι μπορώ να έχω από 0 έως άπειρες επαναλήψεις στο movie μέσα σε ένα στοιχείο catalog type, δηλαδή σε ένα στοιχείο catalog. Επαναλαμβάνω. Δηλώνω ένα στοιχείο catalog, το οποίο είναι τύπου catalog type, όπου το catalog type είναι ένα user-defined type, άρα πρέπει να το περιγράψω μόνος μου. Δεν είναι ένας τύπος που έχει περιγραφεί εδώ μέσα. Και η περιγραφή, η δήλωση που κάνω για το catalog type είναι ότι απλά αποτελείται από έναν αριθμό απροσδιόριστο από στοιχεία movie. Το στοιχείο movie τώρα είναι τύπου movie type. Το movie type το δηλώνω εδώ, όπου λέω ότι αποτελείται από μία σειρά από στοιχεία, όπου τα στοιχεία αυτά είναι το num, που είναι τύπου access integer, έχει δηλωθεί εκεί μέσα, το title movie, που είναι access string, έχει δηλωθεί εδώ, το original language, το οποίο είναι lang type, δεν έχει access, άρα το χρωστάω, πρέπει να κάνω δήλωση γι' αυτό, το year of production, το οποίο είναι access Gregorian year, το duration, το οποίο είναι access time, το gender, το οποίο είναι gender type, αλλά πάλι και το gender type πρέπει να το περιγράψω εγώ. Maxio Course Unbounded, επομένως μπορώ να έχω πολλά gender types στη δήλωση του XML εγγράφου που ακολουθεί το XML σχήμα για τα movie. Και τέλος, υπάρχει ένα γνώρισμα nationality για το movie type, το οποίο είναι το access string, τύπου access string. Στη συνέχεια δηλώνω ότι το lang type, αυτό που χρωστάω εδώ, προσοχή, κεφαλαία μικρά πρέπει να είναι ίδια, ακολουθεί έναν περιορισμό restriction που βασίζεται σε αλφαριθμητικό και μπορεί να πάρει αυτές τις 4 τιμές. Προσοχή, κεφαλαία μικρά. Το δεύτερο είναι το gender type που χρωστάω, το οποίο πάλι ένας περιορισμός που βασίζεται σε αλφαριθμητικό και μπορεί να πάρει αυτές τις τιμές, οι οποίες πάλι πρέπει να προσέξω τα κεφαλαία μικρά. Κλείνω το XML σχήμα και αυτό όλο το αποθηκεύω στο movie.xsd. Υπάρχει κάτι που σας προβληματίζει? Λοιπόν, πάμε τώρα να δημιουργήσουμε, εδώ έχω την επεξήγηση αυτών που είπα, πάμε να δημιουργήσουμε ένα XML έγγραφο που βασίζεται στο προηγούμενο XML σχήμα. Αυτό λοιπόν είναι XML έγγραφο, όπου ορίζω το version και το encoding. Root του XML εγγράφου είναι το catalog. Το catalog λέμε ότι έχει ένα γνώρισμα, το XSI, το οποίο μας λέει ότι ακολουθεί XML σχήμα instance, που έχει no namespace σχήμα location, το movie.xsd. Με άλλα λόγια δηλαδή, το συγκεκριμένο XML έγγραφο με root το catalog ακολουθεί το movie.xsd που είχαμε ορίσει πριν. Στο movie.xsd το πρώτο στοιχείο στο οποίο αναφέρθηκα ήταν το catalog. Άρα το catalog, όπως είναι γραμμένο εδώ με κεφαλαίο C, πρέπει να είναι το root. Το βλέπω εδώ. Στη συνέχεια, στη δήλωση που είχα κάνει στο XSD, είχα πει ότι το catalog αποτελείται από πολλά movies. Στο XML έγγραφο λοιπόν βλέπω ότι έχω movie, movie, movie. Εδώ έχω 3 movie, θα μπορούσα να έχω όσα θέλω. Το movie τώρα, σαν δομή, είδα στο XML έγγραφο ότι έχει ένα γνώρισμα με τιμή Korean. Το movie έχει ένα γνώρισμα με τιμή nationality, έχει όνομα nationality και τιμή string, άρα μου είναι αδιάφορο συγγνώμη, αν το nationality τιμή είναι Korean, με κεφαλαίο, με μικρό, με οτιδήποτε. Δεν χρειάζεται DDT ή μόνο XML σχήμα ή DDT, ένα από τα δύο. Επίσης, στη δήλωση του movie είδα ότι έχει num, title movie, original language, year of production, duration και βλέπω ότι έχει 2 gender. Αν το μελετήσουμε προσεκτικά θα δούμε ότι αυτούς τους τύπους έχει στη σωστή σειρά, ενώ το gen επειδή είναι unbounded το Maxio Course επιτρέπεται να έχει και παραπάνω από ένα, δηλαδή 2. Εκτός από το original language και το gender, τα υπόλοιπα είναι απλή τύποι, όπως βλέπουμε εδώ.
Στο original language και στο Jera πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Οι λέξεις που θα χρησιμοποιήσουμε εδώ μέσα να είναι ίδιες με τις λέξεις που έχουν οριστεί εδώ πέρα μικρά κεφαλαία. Και εδώ. Έτσι λοιπόν βλέπω ότι έχω ορίσει ένα movie το οποίο έχει original language Korean, το τίτλος του είναι My Sassy Girl, ο αριθμός είναι 2, Year of Production 2001, η διάρκεια του είναι 2 ώρες και 3 λεπτά και είναι κατηγορία comedy και drama. Ένα δεύτερο, το οποίο είναι αμερικάνικο, το προηγούμενο ήταν κορεάτικο, είναι το 10, The Sixth Sense, το original language είναι English, το 2000, 1 ώρα και 47 λεπτά και κατηγορία του δράμα και thriller. Και ένα τρίτο, πάλι κορεάτικο, 12 ο αριθμός, A Moment to Remember, φυσικά η γλώσσα είναι κορεάτικη, του 2004, 2 και 5 λεπτά, δράμα και romance. Βλέπετε πόσο εύκολα, με κανόνες πια, ακολουθώντας ένα XML σχήμα, μπορώ να φτιάξω μία βάση δεδομένων η οποία να αποθηκευθεί σε ένα XML έγγραφο. Ερωτήσεις? Λοιπόν, θα κάνουμε ένα 5 λεπτό διάλειμμα, η ώρα είναι 12 και 11, στις 12 και ας το κάνουμε λίγο πιο μεγάλο, 12 και 20 θα συνεχίσουμε για να δούμε το υπόλοιπο κομμάτι του μαθήματος. Για να πάρουμε μια ανασύνδεση. Ορίστε. Τι καθορίζει αν κάποιο στοιχείο είναι simple or complex? Το αν θα μπορώ να έχω υποκόμβους και γνωρίσματα στο complex, ενώ αν το κάνω simple δεν θα μπορώ να έχω υποκόμβους και γνωρίσματα. Μάλιστα. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε για 8 λεπτά να ξεκουραστούμε και στις 12 και 20 συνεχίζω.